Καλησπέρα. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω το Reaper. Το Reaper είναι ένα πρόγραμμα ολοκληρωμένης επεξεργασίας και μίξης ήχου. Για αρχή το πρόγραμμα μπορείτε να το κατεβάσετε από το reaper.fm και να το χρησιμοποιήσετε δωρεάν για 60 ημέρες. Στη συνέχεια μπορείτε να αγοράσετε το πρόγραμμα για 60€. Η τιμή του σε συνδυασμό με τα πλεονεκτήματά του, τις λειτουργίες του και την ευκολία χρήσης του καθιστούν το Reaper μία από τις καλύτερες και φθηνότερες επιλογές του τομέα. Στη συνέχεια του βίντεο θα παρουσιαστούν μερικές από τις τεχνικές επεξεργασίες ήχου και συγκεκριμένα ομιλίας που προσφέρει το Reaper. Αρχικά, το interface του Reaper αποτελείται από τρία μέρη. Το μέρος που συλλέγουμε τα κομμάτια ήχου, το μέρος που μιξάρουμε τα κομμάτια και το μέρος που μπορούμε να δούμε την κυματομορφή των κομματιών μας. Απαραίτητη προϋπόθεση για να δουλέψει το πρόγραμμά μας είναι να έχουμε ορίσει σωστά τις ρυθμίσεις ήχου, κάτι το οποίο μπορεί να γίνει πατώντας το κουμπί στο πάνω δεξιά μέρος του προγράμματος. Στη συνέχεια, για να προσθέσουμε ένα νέο κομμάτι, μπορούμε είτε να χρησιμοποιήσουμε το Insert Media File, για να προσθέσουμε δηλαδή ένα κομμάτι ήχου όπως είναι το MP3, είτε να ηχογραφήσουμε κάτι. Για να προσθέσουμε ένα κενό κομμάτι ήχου, απλά πατάμε διπλό κλικ στην περιοχή των συλλογών. Στη συνέχεια, αφού ορίσουμε την είσοδο, που στην περίπτωσή μας είναι το μικρόφωνο, πατάμε το κόκκινο κουμπί για να προετοιμάσουμε το πρόγραμμα για την ηχογράφηση που θα γίνει και στη συνέχεια πατώντας το μεγάλο κόκκινο κουμπί μπορούμε να ξεκινήσουμε την ηχογράφηση. Η ηχογράφησή μας έχει ξεκινήσει. Στη συνέχεια, αφού πατήσουμε ξανά το κόκκινο κουμπί, η ηχογράφηση σταματά. Έπειτα, το Reaper μας παρέχει αρκετά βασικά εργαλεία σε επεξεργασία των κομματιών. Αρχικά, χρησιμοποιώντας το ποντίκι και το κουμπί S, μπορούμε να χωρίσουμε ένα κομμάτι στα δύο. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο όταν θέλουμε, για παράδειγμα, να διαγράψουμε ένα μέρος του κομματιού ή όταν θέλουμε να χωρίσουμε το κομμάτι στα δύο για να το επεξεργαστούμε χωριστά. Αλλάζοντας τον αριθμό BPM, μπορούμε να αλλάξουμε την ταχύτητα αναπαραγωγής των κομματιών. Επίσης, χρησιμοποιώντας το ποντίκι, μπορούμε να κάνουμε ένα κομμάτι είτε να αρχίζει σταδιακά, είτε να τελειώνει σταδιακά. Φυσικά, όλες μας οι λειτουργίες μπορούν να αναιρεθούν χρησιμοποιώντας το κόκκινο βελάκι που είναι στην πάνω αριστερά μεριά του προγράμματος. Για πιο εξειδικευμένες λειτουργίες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κουμπί FX. Πατώντας το, μπορούμε να δούμε μια λίστα από όλα τα εφέ που έρχονται μαζί με το πρόγραμμα. Φυσικά, αν κάποιο από τα εφέ που ζητάμε δεν υπάρχει εδώ μέσα, μπορούμε να το προσθέσουμε με τη χρήση plugins. Στο παράδειγμά μας, θα προσθέσουμε ένα εφέ αφαίρεσης ήχου background στην ηχογράφηση που κάναμε νωρίτερα. Το εφέ, απλά πατώντας δύο κουμπιά, μπορεί να αφαιρέσει για εμάς αυτόν τον ήχο. Το μόνο εμείς που πρέπει να κάνουμε είναι να υποδείξουμε αυτόν τον ήχο στο εφέ. Έτσι, θα αναπαράγουμε την ηχογράφηση μόνο για το πρώτο δευτερόλεπτο, δηλαδή για όσο χρόνο ακούγεται καθαρά ο ήχος του background. Στη συνέχεια, με τη χρήση του on-off δίπλα από το κουμπί FX, μπορούμε να δούμε την αλλαγή που έχει κάνει το εφέ πάνω στον ήχο μας. Η ηχογράφησή μας έχει ξεκινήσει. Στη συνέχεια, αφού πατήσουμε ξανά η ηχογράφησή μας έχει ξεκινήσει. Στη συνέχεια, αφού πατήσουμε ξανά τέλος, με διπλό κλικ πάνω στη λίστα των εφέ που έχουμε προσθέσει ήδη στο κομμάτι μας, μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα εφέ, όπως είναι ένας compressor ή όπως είναι ένας ισοσταθμιστής. Έτσι, δημιουργούμε μια αλυσίδα από εφέ. Η ηχογράφησή μας έχει ξεκινήσει. Στη συνέχεια, αφού πατήσουμε ξανά η ηχογράφησή μας έχει ξεκινήσει. Στη συνέχεια, αφού πατήσουμε ξανά δεδομένου τα plugins που μπορούμε να προσθέσουμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα εφέ είναι σχεδόν άπειρα.
Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.